Κάνει ρεκ τώρα. Να τραβάς και το Μίτσο. Ναι. Κάτσε. Έλα, Βλάση, είμαστε έτοιμοι. Πάρ' το. Ναι. Πάρ' το, Ναι, ναι. Πάρ' το. Γράψε τον λίγο. Πάρ' το. Πάρ' το. Πάρ' το, Βρονιό. Μπράβο, φέρ' το εδώ. Σκαλώνει μαλακία, ρε φίλε. Βρονιό, φέρ' το εδώ. Φέρ' το και πήγαινε στο Βαγγέλη. Θα το σπάσουμε στη μέση. Αυτό το βαγκόνι τώρα, ρε. Ναι, θα το σπάσουμε στη μέση. Μπρουνό. Βρονιό, ηρέμα, ηρέμα. Κλείς τη κάμερα. Το πήρε. Το πήρε και εδώ κοίτα. Κοίτα πόσο χαρούμενο είναι. Χαρούμενο. Όμως πάει και τρικλοποδιά, ρε μαλάκα. Ρε, ακούς, πολύ εύκολα, έτσι. Έλα. Πολύ εύκολα. Πάλι Μίτσο. Κοίτα πόσο χαρούμενο είναι. Πολύ εύκολα το πήρε. Άστο. Τι είπα εγώ. Τα αρέσει, τα αρέσει. Πού φίλε, το ξετίναξε το... Τι κάνει ρε μαλάκα. Το αρέσει, ρε μαλάκα. Ήρεμα, Μίτσο τώρα που είναι αγριεμένος. Πάρ' το. Όπα, ρε μαλάκα, περίμενε, προς το κόντο πετάξω. Πιο πάνω. Βάλε και σε λίγο. Μίτσο, Γίνε και σε λίγο και τέτοιος. πάρ' το. Πάρ' το ρε. Πάρ' το ρε Μπρουνό. Πάρ' το. Πέρα εκεί, Όχι ρε, εκεί. προς τα δω. Κοίτα με μην πετύχεις. Και πέτα το εκεί κάτω. Κοίτα με μην πετύχεις. Το έχει πιο άπλα. Βλάση, τώρα. Πάρ' το. Φύγαμε. Ναι, κοίτα να με πάρει. Πάρ' το. Μπράβο, φέρ' το εδώ. Πρέπει να είμαστε δίπλα, ρε μαλάκα, Φέρ' το εδώ. Φέρ' το εδώ. Μπρουνό, φέρ' το εδώ. Κάτσε, το αρέσει εκεί. Ο μαλάκας Το έχει κάνει ρε. Αυτά δεν είναι δόντια, αυτά είναι Δράκουλας. Ήρεμα Μπρουνό, ήρεμα. Άστο.